όπου είναι εξειδικευμένοι αυτοί οι άνθρωποι και ειδοποιούν αυτοί ανάλογα με το τι είδους συναγερμό ή τι είδους ειδοποίηση. Ειδοποιεί και την κατάλληλη υπηρεσία αλλά και εμάς. Ναι, γιατί δεν είναι μόνο για ένα κλέφτη που πήγε στο σπίτι μας, μπορεί να είναι το οτιδήποτε. Μπορεί να είναι μια πυρκαγιά, έτσι. Ή ακόμα και κάποιοι άνθρωποι που έχουν κάποιο πρόβλημα υγείας, ας πούμε, επίσης και αυτό μπορεί να ειδοποιήσει τις υπηρεσίες, το ΕΚΑΒ, ας πούμε. Να γίνει κάτι. Κάποιος τρέχει τέλος πάντων, κάποιος έρχεται στο σπίτι, ξέροντας ότι υπάρχει ένας κίνδυνος, ότι κάτι δεν έχει πάει καλά. Όπως βλέπεις και από το πληκτρολόγιο που έχει στα χέρια σου. Έχει εδώ κάποιες ενδείξεις. Ο συνδυασμός πλήκτρων, F1 με το F2 ειδοποιεί την πυροσβεστική. Λοιπόν, εδώ ας πούμε ειδοποιεί την πυροσβεστική, εδώ ειδοποιεί το ασθενοφόρο, εδώ ειδοποιεί την αστυνομία. Άρα έχει κάποιες επιλογές δηλαδή, γιατί δεν ξέρεις τι μπορεί να σε βρει. Και βεβαίως τα κλασικά συστήματα ασφαλείας, τα οποία τα βάζουμε στα σπίτια μας. Πόσο περίπου μπορεί να κοστίσει έτσι ένα. Τώρα είναι και το οικονομικό θέμα, είναι και δύσκολη περίοδος. Δηλαδή από τη μία λέμε να προστατευτούμε από τον κλέφτη, αλλά από την άλλη να μην τα πανίσουμε για πολλά λεφτά. Δεν ξέρω αν γίνεται. Και τα δύο να τα έχουμε δεν ξέρω αν γίνεται σίγουρα. Αλλά πόσο θα κοστίσει, ας πούμε, σε κάποιον να τοποθετήσει ένα σύστημα ασφαλείας. Αν υποθέσουμε ότι υπάρχει μια έτοιμη καλωδίωση στο χώρο, τότε το σύστημα είναι πολύ πιο οικονομικό από ότι αν δεν υπάρχει έτοιμη καλωδίωση και χρειαστεί να μπει ένα σύστημα ασύρματο. Γιατί κατά τα ψέματα κανείς δεν θέλει να βλέπει καλώδια. Τώρα να κρέμονται και τα καλώδια γύρω-γύρω και δεν είναι ό,τι καλύτερο. Δεν είναι ό,τι καλύτερο, γι' αυτό υπάρχουν και τα ασύρματα. Αυτό είναι ασύρματα, ναι. Αυτός είναι ένας ασύρματος αισθητήρας. Ναι. Λειτουργεί με μπαταρίες. Με μπαταρία. Μάλιστα. Κάθε 3-4 χρόνια χρειάζεται αλλαγή. Μπαίνει στην κάτω. Έχει μικρότερο κόστος, φαντάζομαι όμως αυτός. Μικρότερο κόστος σε σχέση με άλλα συστήματα. Αυτό είναι μαζί με το σύστημα. Είναι ο αισθητήρας του. Μάλιστα. Αυτό δίνει την εντολή στο κέντρο και χτυπάει ο συναγερμός. Μάλιστα. Και έχουμε ας πούμε και τέτοια τηλεκοντρόλ σαν αυτά που μπορούμε να το ενεργοποιούμε εμείς από αλλού ή είναι συνδυάζεται. Δηλαδή, αν μπει κάποιος στο σπίτι να ανάβουν τα φώτα όλο του σπιτιού, παράλληλα να ειδοποιείται ας πούμε και η security και η αστυνομία ή οποιοδήποτε άλλο, δηλαδή γίνεται και αυτό ή να μας παίρνει το τηλέφωνο να λείπουμε εδώ. Θα φεύγουμε για διακοπές, θα φύγει ο κόσμος για διακοπές, όποιοι φύγουν τέλος πάντων, όπου πάνε. Καταρχάς να πούμε ότι αυτό το σύστημα είναι της INIM, είναι μια Ιταλική εταιρεία. Η εταιρεία αυτή έχει εκτός από συστήματα ασφαλείας, ο ίδιος ο πίνακας είναι και σύστημα αυτοματισμού. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορεί να κάνει εκτός από ειδοποίηση σε πυρασφάλεια που είπες ή σε κάποιο συναγερμό, μπορεί να κάνει και λειτουργίες αυτοματισμού. Να ανοίξει μια γκαράζόπορτα, να ανοίξει το φωτισμό του. Με το πενεργοποιηθεί, ας πούμε, αυτό, να ανοίξουν τα φώτα. Όλο το σπιτιού μπορεί να γίνει αυτό, έτσι. Και αυτό, αλλά και έχοντας το τηλεκοντρόλ, πατώντας οποιοδήποτε πλήκτρο ορίσουμε εμείς, να μπορέσουμε να ανοίξουμε την γκαράζόπορτα του σπιτιού μας και να μην έχουμε 5-6 τηλεκοντρόλ. Να έχουμε ένα για το συναγερμό, για όλα. Άρα μπορεί να γίνει και αυτό. Έχει προχωρήσει η τεχνολογία και σε αυτό το κομμάτι. Μάλιστα. Επίσης, αυτό το σύστημα μπορεί να ρυθμιστεί, να οπλιστεί και να αφοπλιστεί. Πρώτον, από το πληκτρολόγιο. Πατώντας ένα πλήκτρο, οπλίζει. Δεύτερο σύστημα. Από το τηλεχειριστήριο. Φεύγουμε από το σπίτι μας, βάζουμε τον ενεργοποιούμε μέσω του τηλεχειριστηρίου. Τρίτο, μέσω του κινητού μας τηλεφώνου. Γίνεται για το κινητό τηλέφωνο. Παίρνουμε τηλέφωνο, βάζουμε το κωδικό μας με ελληνικές πάντα οδηγίες και στο τηλέφωνο και στο πληκτρολόγιο. Είναι πλήρως εξελληνισμένο. Μπορούμε να οπλίσουμε, να αποπλίσουμε, να κάνουμε οποιαδήποτε λειτουργία όπως ό,τι κάνουμε και από το πληκτρολόγιο, μπορούμε να την κάνουμε από το κινητό τηλέφωνο. Ένας άλλος τρόπος είναι με χρήση αυτής της κάρτας, ας πούμε. Μάλιστα. Με κάποια μπερλοκάκια. Περνάμε την κάρτα, ας πούμε, και τα περνάμε στο πληκτρολόγιο. Άρα υπάρχουν πολλοί τρόποι. Όποιος μας βολεύει κάθε φορά. Υπάρχει και για τους πιο γκατζετάκηδες, υπάρχει και το ίντερνετ. Μπορούμε από οπουδήποτε στη γη να διαχειριστούμε πλήρως το σύστημά μας μέσω του ίντερνετ. Μπορούμε να βάλουμε και κάμερες ασφαλείας στο σπίτι ή στις εξωτερικές πλευρές του σπιτιού. Μπορεί να συνδυαστεί και αυτό. Συνδυάζεται βεβαίως και με κάμερες. Το οποίο το υλικό μπορούμε να το έχουμε μετά, φαντάζομαι κάτι που γράφεται αυτό, έτσι. Είναι βέβαια άλλο σύστημα για να καταγράφει, αλλά αυτό το σύστημα της INIM μπορεί να μας στέλνει
Αν σε ένα δωμάτιο χτυπήσει ένα γερμός, ναι, μας λέει ότι στην κουζίνα, ας πούμε, άνοιξε το παράθυρο της κουζίνας. Ναι. Αν εκεί έχουμε κάποια κάμερα, μπορεί να μας στείλει στο email μας εικόνα και τη διεύθυνση της κάμερας για να μπούμε και μπορούμε να μπούμε και να δούμε. Α, ωραίο αυτό. Αυτό είναι ένα εξελιγμένο σύστημα. Αρκετά εξελιγμένο, από τα πιο εξελιγμένα συστήματα που υπάρχουν παγκοσμίως. Και είναι αποκλειστική στο Βόλο. Ναι, προτιμά ο Έλληνας γενικά το συναγερμό πια. Δηλαδή αρχίζει και ο κόσμος θέλει να νιώθει την ασφάλεια. Στις ημέρες που έχουμε φτάσει, Δημήτρη, και να μην το προτιμούσε, αρχίζει να το προτιμά. Ναι. Λένε ότι. Φοβάται ο κόσμος. Φοβάται. Και μια γνωστή παροιμία λέει: ο έξυπνος μαθαίνει από τα λάθη του. Ναι, σωστό. Ο σοφός μαθαίνει από τα λάθη των άλλων. Οπότε να μάθουμε εμείς από τα λάθη των άλλων. Δεν είχαν δοθεί. Όσο μπορούμε να τα πούμε λάθη. Έτσι, δεν είναι λάθη. Είναι το τεκερό που λέμε. Μη σου τύχει. Αυτό είναι. Μη σου τύχει. Μάλιστα, άρα υπάρχουν και λύσεις και τρόποι που μπορούμε να προφυλαχθούμε από όλα αυτά. Ακριβώς. Λοιπόν, περισσότερα θα βρούμε και στο pctuning.gr και μπορούμε να πάρουμε περισσότερες πληροφορίες. Και στο inning.gr. Σε ευχαριστούμε θερμά, Νίκο. Μπορούμε επίσης με ένα τηλεφώνημα στο 6974 60 15 70 να παρέχουμε πληροφορίες, αν μη τι άλλο σίγουρα, και να κάνουμε και μια δωρεάν επίδειξη του πώς λειτουργεί ο συναγερμός με έτοιμο σύστημα στο σπίτι του πελάτη και παροχή μιας προσφοράς. Πολύ ωραία. Να δούμε, δηλαδή να δει ο κόσμος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, να δει αν τον βολεύει, να τον βολεύει εσύ. Σε ευχαριστούμε θερμά. Εγώ ευχαριστώ. Στο επανειδή. Και μακάρι να μην χρειάζεται. Μακάρι να είναι όλα τα σπίτια ασφαλή. Ο Γρηγόρης Δήμος θα μας δώσει την πολιτική ατζέντα της